Γεια σας. Ονομάζομαι Μαρίνα Παπαδόπουλος. Από τα 22 μου χρονών έχω τη δική μου επιχείρηση. Πρωτοποριακή στον χώρο της μόδας, της ομορφιάς και της διαφήμισης στη Βόρειο Ελλάδα, έχοντας έρθει από το Παρίσι, γνωρίζοντας ελάχιστα ελληνικά. 20 χρόνια μετά, μου δόθηκε η ευκαιρία να ασχοληθώ με την υγεία της εσωτερικής ομορφιάς. Το Global Rally το 2014 στο Λονδίνο ήταν καθοριστικό για να δω την αλήθεια και το μέγεθος της Forever με όλες τις προεπτικές. Η άριστη ποιότητα των προϊόντων με πιστοποίησεις και εγκρίσεις που δεν τα έχουν αλλού. Η δυνατότητα των εσόδων χωρίς ταβάνι. Δυνατότητα διεθνών δίκτυων. Η κληρονομικότητα. Το να μην χάνω το επίπεδό μου. Τα κίνητρα που προτείνει η Forever και την ασφάλεια της πληρωμής της αμοιβής μου, όλα αυτά χωρίς λειτουργικά έξοδα και κεφάλαιο, είναι οι παράγοντες που με εξητάρουν το να πετύχω στη Forever. Θεωρώ ότι αγοράζω πληροφορίες και γνώσεις όλο αυτό το καιρό, ώστε να βοηθήσω σωστά άλλους ανθρώπους το να θέλουν να με ακολουθήσουν προς την ομαδική επιτυχία και να ολοκληρώσουμε τα όνειρά μας και το όραμά μας. Έχουμε το δικαίωμα να σκεφτόμαστε θετικά και να πληρώνουμε χωρίςόγχους τις υποχρεώσεις μας, τις σπουδές των παιδιών μας, να ταξιδεύουμε, να είμαστε ελεύθεροι τέλος πάντων, to feel free, αρκεί να δράσουμε. Οι ευκαιρίες πάνε έρχονται. Είστε από αυτούς που τις αρπάζουνε.